στούθι γουστάζει χρόνο σκοτεινός. Σκιές περνούν μέσα στο κενό κι ένας παλμός βαθιά στη γη θυμίζει πως κάτι ζει ακόμη εκεί. Άδειοι διάδρομοι, σιωπή βαριά, παράθυρα που κοιτούν μακριά, βήματα σβήνουν πριν ακουστούν, σαν μνήμες που δεν θέλουν να χαθούν. Το κτίριο ανασένει, το νιώθεις κι εσύ, σαν κάτι ζωντανό μέσα στη σιωπή. Φωνές που έμειναν μισές στη ζωή κι ο παλμός του χτυπά ακόμη εκεί. Σπασμένα. Πεθαίνει, τη σπρώχνει, πεθαίνει και το παιδί. Ο άλλος τρελάθηκε. Ο Κύρις τρελάθηκε. Πω έχω να τριχιάσει ολόκληρη. Ναι. Πες μας σε πνίξανε με τα χέρια τους. Ναι. Εδώ μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Αρχίζω. Κρυώνω. Δεν νιώθω πια τι κάνω στο σώμα. Συμμετείχαν σε αυτή τη δολοφονία, εννοούμε στο χώρο που έγινε η δολοφονία. Αν ήταν... Σε κουράζουν οι ερωτήσεις μας. Γιατί έχω την αίσθηση ότι υπήρχε ένα ζευγάρι εκεί, ένας άντρας και μια γυναίκα. Ποιος τη δολοφόνησε, θέλω ένα όνομα. Σοφά. Καλοκαίρι όλοι. Γιατί? Go home. You can't. Έχει μείνει κόκα. Το χώρο εδώ και σε ό,τι υπάρχει στο χώρο εδώ. Έχουμε νιώσει και έχουμε λάβει την ενέργεια του χώρου. Αν υπάρχει κάτι εδώ στο χώρο, ας μας δώσει μια ένδειξη παρουσίας. Από τη σιωπή σου. Είναι της άποψης. Ρίξα. Εγώ σαν όχι. Όχι, έτσι. Έτσι. Θέλεις να σε βοηθήσουμε σε κάτι ή δεν θέλεις? Μια γυναίκα συνέχεια να κλαίει και ακούει το πουλί το γιώνει τα βράδια. Αναπηλητά. Εγώ. Κατάκριση λέει. Πες μου. Ενθαρρυντικό. Ναι. Πες μου, αν το κορίτσι μας σου θυμίζει τη γυναίκα σου. Πες μου να ναι ή όχι. Ή άναψε αυτό το ρημάδι εδώ πέρα και κάντο. Ναι, να πάει όλο κόκκινο. Όχι, να πάει το μισό. Εδώ, αυτό εδώ, το μπλιμπλίκι που έχω εδώ. Για πάμε. Μωρό μου. Ναι, μωρό μου. Ποιο μωρό σου έχασες? Έχασες το μωρό στον άντρα σου προφανώς. Έτσι θα το καταλάβω εγώ. Πώς το λέγαν το μωρό σου? Στον άντρα σου. Αυτόν τον οποίο έχασες στη θάλασσα. Με όποιον τρόπο και να τον έχασες. Δεν θα το κρίνω εγώ αυτό. Σε νιώθω. Σε νιώθω γιατί κι εγώ μανούλα είμαι.
Τιμωρηθήκανε ποτέ αυτοί? Το κοριτσάκι σου είναι θαμμένο εδώ? Ναι. Θες να μου δείξεις πού? Πού είναι? Δείξε μου. Δείξε μου. Κάτω, το εβραϊκό το αστέρι. Τα οποία θα τα δείξουμε, ναι. Ναι. Έχει αεράκι. Ναι. Το γραφίτι. Τώρα αρχίζει η άνοιξη πύλη και φεύγουν όλα. Είναι σαν στρόβο. Τι οντότητα είσαι! Εσύ το προκαλείς. Έχει ανοιχτή πύλη γι' αυτό. Όχι από πριν. Και σφάξανε και Ναι. κάνανε... Και για Δεν έπρεπε να είναι. Για να μην μιλήσουνε. Και για να μην μιλήσουν, απλά πήγανε όπως πήγαμε και χθες, ήταν κοντά. Θα ήθελες να έρθει κάποιος άλλος να σου κάνει κάποια ερώτηση πέρα από εμένα? Μπορώ να μιλήσω κι εγώ! Ωραία, μπορείς να μιλήσεις κι εσύ.